Stig, what do you say? What? Three. What? Three. Three? Three? Yeah. Τι three, ρε. Κάμε σουτ. Αποφεύγει τον Κολυσιδάκη, ψάχνει διάδρομο, κάνει το σουτ, κάνει ο Βάντσικ, θέλει προσοχή ο Γιάκομψεν, γυρίζει ο Στραντ και η μπάλα στα δίκτυα. Προσοχή και βγαίνουν τώρα με το Στένσας και τον Ίβερσεν, ο Ίβερσεν που επιτίθεται, πλασάρει και 2-0. Πολύ, πολύ δουλειά του. Ο Χέγγεμ εδώ. Το σούτ από το Χέγγεμ και η μπάλα 3-0 με ένα εκπληκτικό γκολ από τον Χέγγεμ, κύριε Σουκύρη. Ρε τζιντζεράκια, ρε τζιντζερίδια. Ξέρετε πόσο ωραία είναι η Κρακοβία. Είναι ένα ποίημα στο στόμα σου. Σε Ατενάχ. Zamieszanie i po błędzie stracimy szybko bramkę. Dobrze wrócił Frankos. Trzecia. Poszukał Brożka. Nie ma spalonego, jest okazja. Pora na pole karne. Brożek, to może będzie wyrównanie. Pociągnął. Gol! Że to nie jest jego pozycja. Z tych materiałów. Tomek Frankowski, Tomek Frankowski. Drybluje tam Frankowski. Jest gol! Jest 2-1. Mam nadzieję, że jeszcze coś dołożymy przed rewanżem w Atenach. Dołożyliście, dziękuję ci serdecznie. Italian side Udinese versus Greek club Panathinaikos. Udinese in white, Vincenzo in a quinta with the header. 1-0. D8, the 25-year-old striker was back for more in the second half. Antonio Di Natale with the lead pass for Iniesta. He gets around keeper Mario. 2-0, that in the 73rd. Iniesta would get his third 3 minutes later. Controls, spins, strikes. Αθλήσουμε το πρόγραμμα Αθλητισμός και Τρίτη Ηλικία που δημιούργησε το Υπουργείο Πολιτισμού. Ο αθλητισμός είναι παρέα, είναι δύναμη, είναι ζωντάνια. Είναι προσπάθεια. Τώρα όλη η Ελλάδα μπορεί και αθλείται. Ich bin der fünfte griechische Premierminister, der von Sie empfangen wird. Μάθημα αριστοκρατικής εκπαιδεύσεως νούμερο 4. Θέλω να δω πώς θα καθαρίσετε και πώς θα φάτε τον αστακό. Αχ, γιατί βρε ανάποδε μου άνθρωπε, μ' αρχίσεις από τα δύσκολα. Αστακό δεν μπορεί να φάω το καρχαρίας. Πώς θα φάω εγώ. Χάθηκε ο γάβρος. Τζιόλης. Γίνεται το λάθος, Παουλέτα. Πορτογάλος με τον Καλού, πλασάρει ο Παουλέτα, διώχνει ο Έπεντε γκολ. Κάμερας, ακολουθούν τον Παουλέτα και το σουτ 2-0. Που η σέντρα από τον Ελμπουίκ. Στο πίσω δοκάρι, κεφαλιά 3-0. Παιχνίδι, το προηγούμενο παιχνίδι της Παρί στην Ευρώπη, το σουτ 4-0. Με τον Καλού να είναι ολομόναχος και σε αυτήν την φάση. Bonjour à tous, bienvenue. Καλώς ήρθατε. Εκπομπή Business Planet είναι αυτή την εβδομάδα στην Odense. Η πόλη της Δανίας είναι διάσημη σε όλο τον κόσμο για τα ρομπότ. Το εθνικό μεταφορικό μέσο της Δανίας. Ποδήλατο. Έχει εδώ ποδήλατα. Αυτό εδώ δεν σταματάει ποτέ. Γιατί πηγαίνουν αυτά μόνα τους. Πέφτω εδώ. Κεφαλιά από τον Μπουμσόγκ με την μπάλα να παίρνει ύψος. Επικίνδυνα εκεί μπροστά από τον Τζόρβα. Το σουτ, μπάλα στα δίχτυα. Στο 35ο λεπτό. Κεφαλιά του Μπουμσόγκ, ισοφάρισε και έγινε το γκολ από τον Ζαναλέν Μπουμσόγκ. Θα τον βοηθήσει εκεί ο Τσέι Μπαλιά για τον Κατσουράνη. Βγαίνει ο Βέσελς, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. 2-1. Ποδοτεί τον Ουτάκα. Προσποιήσεις από τον Νιγηριανό που επιμένει. Πάσα για τον Έσπεν. Σουτάρι, μπάλα στα δίχτυα. Ισοφάρισε για την Οντένσε στο 58. Για τους παίχτες του Κλάουσεν να έχουν δυνάμεις και εδώ με τον Αντρεάνσεν να θέλουν να απειλήσουν και πάλι. Για να δούμε. Ο Μπασκίν Καντρί, μπάλα στα δίχτυα. Επιμένει, θα δοκιμάσει το σουτ, την μπάλα στα δίχτυα.
Εδώ παίρνει διαστάσεις Τριάμβου. Εντάξει. Το γέμισμα του Βίντρα. Βγαίνει και πάλι ο Βέσελς, συγκρούεται με τον Πετρόπουλο, αλλά αυτός θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Εγώ θα ήθελα να ήμουν εξερευνητής εσύ. Τόσο δυνατός. Έχω φτάσει στην άλλη άκρη του πλανήτη, στην άλλη άκρη του ωκεανού, για να δω μια κοπέλα για λίγο και να γυρίσω πίσω. Έβαλες τη σημαία σου εκεί που λέμε, έτσι. Το περιμένει ο Σίλτενφελτ. Μπήκε στην περιοχή, ο Κροάτης στα πόδια του, γύρισε ο Σεμπά, 1-0. Για να δούμε εδώ τη σέντρα, στα δίκτυα, η μπάλα ψηλά. Ο Καρέλης προσπίθηκε και απέφυγε πάρα πολύ ωραία τον Ταβάρες. Κάνει κίνηση ο Πέτριτς, ανέβηκε ο Ατζαγκούν. Ωραία πάσα ο Ατζαγκούν. Ο ντολμάς είναι ο βασιλιάς της κουζίνας του Αζερβαϊτζάν. Το τύλιγμα του ντολμά αποτελεί τέχνη και όλοι έχουν ένα μικρό μυστικό για το πώς να γίνει αυτό. Εκτέλεση στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά από τον Ντοντό στα δίχτυα. Έγινε και φάουλ, άφησε σωστά ο Κρούζιακ το πλεονέκτημα. Η σέντρα του Καρέλη για τον Μπέρκ με τη μία το σουτ, καταπληκτικό γκολ. Και τώρα υπάρχει πρόβλημα στο κέντρο της άμυνας, εκεί που θα πεταχτεί ο Ντοντό και θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ποιος θα αναλάβει την εκτέλεση, ο Νίνης θα πατήσει για τον Άνω, έχει χώρο για το σουτ, θα το κάνει, μπάλα θα κοντράρει, γκολ. 2-2 στο 78. Ο Παναθηναϊκός πιέζει ξανά την καμπάλα. Είναι σε απόσταση αναπνοής από την πρόκριση πλέον του, αρκεί ένα γκολ για να πάει αυτός.